την παρουσία σας. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση με το συγκρότημα στο κλαρίνο ο Δημήτρης Λαμπάκης, στο τραγούδι η Διαλεκτή και ο Δημήτρης ο Αχνούλας και τα υπόλοιπα παιδιά του συγκροτήματος βέβαια. Πιστεύω να περάσουμε μια καλή βραδιά, αρκεί να έχουμε θετική σκέψη. Άμα έχουμε θετική σκέψη, όλα πάνε καλά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης τον φίλο μου τον Γιάννη τον Γιάτσο για την προσφορά στις κάρτες στα εισιτήρια, τους παραγωγούς για τα κεράσια που πέρανε και τα παιδιά που βοηθήσανε να στηθεί όλο αυτό το σκηνικό. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Βουλευτής, αν θέλει να πει δύο κουβέντες, και ο κύριος Δήμαρχος στη συνέχεια. Να μην πείτε πολύ τώρα. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους. Πρέπει να συγχαρώ τον Πρόεδρο και τα μέλη της διοίκησης γιατί συνεχίζουν μια σπουδαία παράδοση. Πετυχημένες εκδηλώσεις και αυτή με όλες τις άλλες. Αλλά αυτή είναι μια διαφορετική, Πρόεδρε. Αναδεικνύουμε ένα σπουδαίο προϊόν της γρεβενιώτικης γης, το κεράσι. Και πιστεύω ότι φέτος πάει καλά και οι προοπτικές είναι ακόμα καλύτερες. Συνεχίστε αυτή την προσπάθεια, ο κόσμος είναι εδώ παρόν, σας στηρίζει και αυτό είναι ουσιαστικό. Σημαίνει ότι κάνετε και εσείς καλά τη δουλειά σας. Καλή διασκέδαση απόψε, να είστε καλά και ξανά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Ο κύριος Δήμαρχος να πει δύο κουβέντες. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Γεια σας όλους. Πραγματικά αξίζουν συγχαρητήρια στο Σύλλογο, το έχουμε πει πολλές φορές εδώ, γιατί κατάφερε αυτή τη γιορτή κερασιού να την κάνει θεσμό. Συγχαρητήρια για αυτά που πετύχατε μέχρι σήμερα, το ότι μπορείτε και μαζεύετε κόσμο σε δύσκολες εποχές και αναδεικνύετε το τοπικό προϊόν, το κεράσι, μέσα από αυτή τη γιορτή, είναι άξιο συγχαρητηρίων. Νομίζω ότι πρέπει και αξίζει η πολιτεία να σταθεί κοντά σε αυτό το προϊόν και να δώσει τα απαραίτητα όπου χρειάζεται και όταν χρειάζεται και να λάβει τα απαραίτητα μέτρα, μιας και είχατε προχθές αυτήν τη συνέλευση τη λαϊκή με την πρωτοβουλία του Συλλόγου, και μέτρα για την Αρκούδολα και για οτιδήποτε άλλο χρειαστεί. Καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε και να είστε σίγουροι και βέβαιοι ότι εσείς με τον τρόπο σας θα προκαλείτε σε εισαγωγικά με καλό τρόπο τις αρχές, έτσι ώστε να είναι κοντά και δίπλα σας σε αυτή την προσπάθεια. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Ο νέος αντιπεριφερειάρχης, ο κύριος Σιμανδράκος, δεν το βλέπω. Αν θέλει να κάνει μια δήλωση. Ο Γιάννης ο Γιάτσος. Λοιπόν, έρχεται ο Σιμανδράκος. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, απλώς καθόμουν προς τα πίσω. Εύχομαι καλή επιτυχία στο χορό. Καταρχήν συγχαρητήρια στα μέλη του Συλλόγου που κάθε χρόνο προσπαθούν με επιτυχία και υλοποιούν αυτές τις εκδηλώσεις. Ως γεωπόνος στο επάγγελμα εύχομαι να πάνε όλα καλά όσον αφορά με τις εισοδιές και τις πωλήσεις. Είμαστε βέβαια στο κλείσιμο της παραγωγής δραστηριότητας. Από την πλευρά μας θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε αυτό το προϊόν να το αναδείξουμε και να συμβάλλουμε κι εμείς όσο μπορούμε στην καλύτερη διαφήμιση που θα έχει για το χωριό η καλλιέργεια των κερασιών. Να περάσετε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κι εμείς. Το χορευτικό να ετοιμάζεται. Καλή διασκέδαση σε όλους. Καλή διασκέδαση.